τοποθέτηση με τίτλο Απορροή Ομβρίου Υδάτων περιοχής Αγίας Φιλοθέης Αμαρουσίου. Ερωτήσεις. Τοποθέτηση. Ο κύριος Αντωνόπουλος. Κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να μου πούνε οι αρμόδια του Δήμαρχοι και πέρσι και φέτος και πρόπερσι εάν μας είχαν φέρει οποιοδήποτε θέμα της Αγίας Φιλοθέης. Και το λέω αυτό διότι 13 Νοεμβρίου του 2013 έχω δώσει με αυτό πρωτοκόλλο, το ξαναπήρε διάλογο μια φορά, 44 θέματα, τα οποία τα περισσότερα μπορούσαν να τα είχαν κάνει το προσωπικό μας. Δεν έγινε τίποτα στα 2 χρόνια και αντί το 15 Δεκεμβρίου τα ίδια πράγματα. Αντιγραφή έκανα. Και βλέπω σήμερα πραγματικά με εκπλήσει, άρα θα έχουν πολλές αίσθησεις. Για πρώτη φορά μετά από τόσα χρόνια, 3 χρόνια, έρχεται ένα θέμα ομβρίων υδάτων. Καλό είναι αυτό, πάρα πολύ καλό. Είναι, ελπίζω, ένα ξεκίνημα για τα Αγία Φιλοθέη. Δεν έχω βγει ποτέ, ούτε θα πω στις εφημερίδες, ούτε να περνάω στις γειτονιές και να πιάνω το καθένα για να λέω, ξέρεις, ο Πατούλης, ο αντιδήμαρχος, ο αντιδήμαρχος, δεν λέω τέτοια τώρα. Εγώ μια τώρα πήρα την ευκαιρία αυτή να δω, θα υλοποιηθεί, τα υπόλοιπα από το 2013, που δεν έχουν συμπληρώσει τίποτε από το 2013 μέχρι το 2016 που έχουν προκύψει άλλα θέματα. Θα ξεκινήσει κάτι για τη Φιλοθέη, να είναι μια καλή αρχή. Εύχομαι να είναι αυτή η αρχή των πράξεων της Αγίας Φιλοθέης. Ο κύριος Κοβέλης. Θέλω να πω στον κύριο Αντωνόπουλο ότι είμαστε εδώ και κάποιους μήνες σε επαφή με συνεχή επαφή με το Σύλλογο της Νέας Φιλοθέης. Είχαν... Βασίλη, έλα τώρα. Μην διακόπτετε κύριε Αντωνόπουλε. Το έλα τώρα τι είναι. Είναι συγκεκριμένα. Η Νέα Φιλοθέη έρχεται, η Αγία, εντάξει, βοήθειά μας. Έρχεται λοιπόν με το Σύλλογο μας σε επαφή. Ήδη φτιάχτηκαν κάποιοι αγωγοί ομβρίων. Είναι σε προγραμματισμό να στρωθεί η Ερυθρού Σταυρού, να γίνει ένα πεζοδρόμιο εκεί πέρα και κάποια άλλα αιτήματα που έχει ο Σύλλογος. Και από εκεί και πέρα μπορούσατε και εσείς κύριε Αντωνόπουλε να πληροφορηθείτε γι' αυτό. Ο κύριος Δήμαρχος. Δημαρχέ μου, μισό λεπτό. Ναι. Μπορεί να μου πείτε, κύριε Κόκαλη, πόσα έγγραφα έχει φέρει από το 12 που έχει γίνει ο Εξαριστικός αυτός Σύλλογος, το νέο Διοικητικό Συμβούλιο, αυτό. Απλώς να μου πείτε πόσα έγγραφα έχει φέρει τόσα χρόνια. Κύριε Αντωνόπουλε, απαντάω σε αυτό που είπατε προηγουμένως, ότι δεν έχει κάνει τίποτα η διοίκηση για την Αγία Φιλοθέη. Εγώ σας λέω τώρα, δεν ξέρω αν έχετε σχέση με το Σύλλογο ή όχι, ότι είμαστε σε επαφή με το Σύλλογο. Απλό είναι. Ρωτήστε το στο Σύλλογο. Ελάτε κύριε Δήμαρχε. Λοιπόν, αντιλαμβάνομαι και αυτά που λέει ο φίλος ο Κώστας Αντωνόπουλος. Να πω βέβαια ότι αφενός ακόμα και η διεκδίκηση του οικοπαίδου που πήγαινε να γίνει με ζωνέτες στο μοναστήρι, εγώ θα έλεγα, που ασκήτρεψε η Αθηναία Αγία Φιλοθέη, είναι μια διαδικασία που έγινε επί διοικήσεως συγκεκριμένης. Το δεύτερο, να πω ότι η διεκδίκηση από την ΚΕΔ με ξύλο, που όλοι μαζί καταφέραμε, ακόμα και δεν σας ενημέρωσα, δεν είχα καθυστερήσει το Συμβούλιο μας, στην νέα επαφή που κάναμε με το ΤΕΔ, τώρα ξέρετε γίνονται και διάφορα υπογραφεία, για το οικόπεδο για να χτιστεί το 8ο ενατό και δώσαμε μαζί τη μάχη, το διεκδικήσαμε μαζί. Και φυσικά θα πρέπει να ξέρετε ότι έχουν κατατεθεί όλες εκείνες οι διαδικασίες και οι μελέτες καταρχήν αρχικής ένταξης για να χτιστεί το σχολείο, όταν ο ΟΣ αυτή τη στιγμή περί άλλα τριβάζει. Να πω επίσης, και θα θυμίσω στο φίλο μου τον Κώστα, ότι όταν θέλανε να διώξουν ακόμα και το γυμνάσιο από εκεί ή και το λύκειο, μπήκαμε μπροστάριδες μαζί όλοι για να βοηθήσουμε σε αυτή τη διαδικασία. Όμως,
Πριν λίγες μέρες εγκαινιάσαμε και ένα ωραιότατο καπί, το οποίο βεβαίως θα πει κάποιος είχαμε φτιάξει το καπί πριν λίγα χρόνια επί διοικήσεως μας, όμως έγινε μια διαδικασία και οφείλω να πω ότι βρήκε το σπίτι του πάλι η εφηβική ηλικία της τρίτης ηλικίας, εκεί στην Αγία Φιλοθέη, και τα σπουδαία και μεγάλα έργα, να μην ξεχνιόμαστε για την Αγία Φιλοθέη, πέραν των ομβρίων υδάτων που ξεκινά, είναι δύο. Το ένα είναι η γέφυρα του Υγεία, που σαφέστατα είχαμε δημιουργήσει με το πάλε ποτέ υπεχοδέ, ακόμα και τη μελέτη για τη χρηματοδότηση, γιατί είναι διαδημοτικό έργο και δεν σας κρύβω ότι η διάθεσή μας είναι να συνεργαστούμε ή να αρχίσουμε μια συνεργασία με το Χανάνδρη για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε, όχι με πομφόλιγες όπως κάποιοι βγάλαν μελέτη χωρίς να πούνε ότι έχει γίνει μελέτη, δήθεν με ένα κωδικό, και αναφέρομαι στο δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης, βόρειος τομέας, που προσφάτως θέλοντας να πλατσουρίσει και εκεί έβαλε κάποια μελέτη. Εκεί λοιπόν είναι ο μεγάλος μας σχεδιασμός, αλλά το μεγαλύτερο θεωρώ θέμα της Αγίας Φιλοθέης είναι όταν επιτέλους, και δεν σας κρύβω σε κάθε πρόεδρο κόμματος, αλλά και στη Βουλή το έχω πει, σε διαβούλευση, πώς ήρθε ο κύριος είναι ότι το προεδρικό διάταγμα, και δεν μπορούν να καταλάβει κανείς, ούτε ο πρωθυπουργός της χώρας δεν μπορεί να το καταλάβει, ότι το Υγεία είναι εκτός σχεδίου και σήμερα, εάν έλεγε το Υγεία πόσα προσθέτει, 15 εκατομμύρια. Αντιλαμβάνεστε σε αυτή την παθογένεια που λέγεται πόλη αυτοδιοίκηση στην Ελλάδα, κάποιοι θα δίναν 15 εκατομμύρια και έχει κολλήσει σε κάποια γρανάζια Υπουργείου, Συμβουλίου Επικρατείας, κάποιοι τύποι που τρέχουν, κάποιοι άλλοι που φεύγουν. Ναι, αλλά με 15 εκατομμύρια που θα έπρεπε να δώσουν για να ενταχθεί στο σχέδιο, θα γινόταν μια διαμόρφωση, ανάπλαση στην ευρύτερη περιοχή, θα φεύγαν τα υπαίθρια πάρκινγκ, τα οποία είναι και ρυπαρά, αλλά και, θα έλεγα για την περίοδο αυτή, πάρα πολύ αντανακλαστικά μέσα από τις λαμαρίνες. Θα έχει δημιουργηθεί το σχέδιο που έχουμε εντάξει για πίσω από το Υγεία κοινόχρηστου χώρου με υπόγειο πάρκινγκ, και αν θέλετε, αγαπητέ φίλε, γιατί ξέρω πόσο ο Κώστας έχει παλέψει, όχι μόνο για την Αγία Φιλοθέη, αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα για την πόλη κατά την άποψή μας και σαν διοίκηση και προσωπική. Κάποιοι δεν θέλουν να ενταχθεί, είναι η μόνη λύση. Έτσι θα γίνει η διάνοιξη από πίσω από το σχολείο και έτσι θα γίνουν και τα μεγάλα έργα στην Αγία Φιλοθέη. Άρα, έχει δίκιο ο Κώστας, έχουν γίνει κάποια πράγματα τα οποία δεν πρέπει να τα ακυρώνουμε, αλλά σίγουρα το μεγάλο σχέδιο που αφορά σαφέστατα την παθογένεια της αυτοδιοίκησης είναι ότι το Συμβούλιο μας δεν αποφασίζει για τον τόπο του, κάποιοι άλλοι αποφασίζουν για τον τόπο μας, και σήμερα τα 2/5 του απαρουσίου είναι εκτός ακόμα σχεδίου. Η μέσα από την παθογένεια, την οποία όλοι οι πρόεδροι όλων των κομμάτων, οφείλω να σας πω γιατί το αναπτύσσω, κουνάν τα πέτα και λένε άμα είναι δυνατόν. Εφόσον το πιστεύετε, πηγαίνετε και νομοθετήστε το όπως όλη την Ευρώπη. Οι τοπικές κοινωνίες με διαβουλεύσεις και δημοτικά συμβούλια γίνονται fake οι αποφάσεις για την ανάπτυξη των τόπων τους. Και θεωρώ, ανεξάρτητα αυτού, είτε το κάνουν είτε όχι, έχει δρομολογηθεί αυτή η διαδικασία που θα είναι και το δικό σου στοίχημα. Πρόεδρε, είμαι πολύ σύντομος. Αυτά που είπε ο κύριος Δήμαρχος, εγώ το έχω γράψει και στην μερίδα, του 7 που έβαλε σε κωδικό, θα το χάναμε, κάποια εκατομμύρια έβαλε. Και δεν πήγε ο φάκελος στην κυρία Χαρακόπου. Το δεύτερο σχολείο, πάλι ο κύριος Πατρίδης, αυτά το έχω πει. Λέμε για από εκεί και πάνω. Από εκεί και πέρα λέμε. Αυτά είναι προσωπικές επιτυχίες του Πατούλη. Οι γνωριμίες στα Υπουργεία, μέχρι που τον κύριο Παπαθανασίου είπε Παναγία και υπέγραψε. Αλλιώς δεν γινόταν για το σχολείο. Και το τρίτο που είναι σπονδιότερο, Δήμαρχε, το ξέρετε, με το Δηλαβέρι. Θέλει προεδρικό διάταγμα.
Ποιος θα το πάει? Είναι έτοιμα πάνω ο Γιώργος, δεν ξέρω πώς λέγεται ο Γιώργος. Μπράβο. Ποιος θα το πάει εκεί? Πάτε πλάτη, γιατί τελειώντας το Ιλαβέρι, εκεί θα πάρουν τουλάχιστον 10 στρέμματα, πλατείες, κοινούς χώρους. Και θα ανοιχτούν και οι δρόμοι. Αυτά τα ξέρω, τα έχω πει, τα έχω διαβάσει, τα έχω τυχοκολλήσει, τα ξέρω ο κόσμος ότι εσείς κρατήσετε το μετόχιο. Βάζεις στο κωδικό τα 8.000. Σε ψηφοφορία το θέμα, κύριε συνάδελφοι, το 16ο προσεχεί ο κύριος Γιαννακάκος. Με πλειοψηφία παρούσα δηλώνει η κυρία Διακολιού, η κυρία Κατσούγκρη, το θέμα πέρασε με πλειοψηφία. Πάμε